Τρίτη εβδομάδα στη δουλειά. Τρίτη βάρδια της εβδομάδας. Όλα θα έπρεπε να γίνονται πιο εύκολα, πιο οικεία. Αλλά υπάρχει κάτι σε αυτό το μέρος που δεν σε αφήνει να χαλαρώσεις τελείως, ξέρεις. Κάτι στον τρόπο που ο αέρας μοιάζει πιο πυκνός μετά τα μεσάνυχτα, λες και ολόκληρο το κτίριο κρατάει την ανάσα του. Ας πάω λίγο πίσω. Το όνομά μου είναι Δημήτρης Καραλής. Είμαι 34 χρονών και μέχρι πριν από 8 μήνες ήμουν διασώστης στο ΕΚΑΒ. Καλός διασώστης για την ακρίβεια. 9 χρόνια εμπειρίας, εκατοντάδες ζωές που βοήθησαν να σωθούν. Μέχρι τη μέρα που δεν τα κατάφερα. Μέχρι τη μέρα που διάβασα εντελώς λάθος την κατάσταση και έχασα κάποιον. Έναν ασθενή σε ψυχοσικό επεισόδιο. Ήμουν απόλυτα σίγουρος ότι ηρεμούσε. Σίγουρος. Το είδα στα μάτια του, στην αναπνοή του, στη στάση του σώματός του. 2 λεπτά αργότερα κατέρευσε και εγώ δεν ήμουν προετοιμασμένος. Δεν μπόρεσα να τον σώσω. Το χειρότερο δεν ήταν ότι έχασα τον ασθενή. Το χειρότερο ήταν η συνειδητοποίηση ότι η κρίση μου, αυτό το πράγμα στο οποίο βασιζόμουν περισσότερο, αυτή η ικανότητα να διαβάζω τους ανθρώπους σε κρίσιμες στιγμές, με είχε προδώσει ολοκληρωτικά. Πώς ξαναβρίσκεις την εμπιστοσύνη στον εαυτό σου μετά από αυτό? Για χρόνια ήμουν ο διασώστης που όλοι εμπιστεύονταν στις πιο δύσκολες στιγμές. Ο ψύχρεμος τύπος μέσα στο χάος. Αυτός που μπορούσε να κοιτάξει κάποιον στα μάτια στο χείλος της κατάρρευσης και να ξέρει ακριβώς τι να πει, ακριβώς πώς να δράσει. Ήταν σχεδόν ένστικτο. Είχα σώσει ζωές με αυτή την ικανότητα. Αμέτρητες ζωές. Και μετά, σε μια μοναδική στιγμή λανθασμένης κρίσης, όλα κατέρευσαν. Μου είπαν ότι δεν ήταν δικό μου λάθος. Η έρευνα κατέληξε ότι είχα ακολουθήσει όλα τα πρωτόκολλα. Αλλά τα πρωτόκολλα δεν έχουν σημασία όταν ξέρεις, στο βάθος της ψυχής σου, ότι έπρεπε να το είχες δει. Τα σημάδια ήταν εκεί. Εγώ απλά τα ερμήνευσα λάθος. Εντελώς λάθος. Δεν επέστρεψα. Τέθηκα σε διαθεσιμότητα. Θεραπεία για μετατραυματικό στρες. Συνεδρίες 2 φορές την εβδομάδα με μια ψυχολόγο που με κοιτούσε με εκείνο το μείγμα συμπόνιας και ανησυχίας που με έκανε να νιώθω ακόμα πιο διαλυμένος. Φαρμακευτική αγωγή που με άφηνε να αιωρούμε σε μια γκρίζα ομίχλη όπου τίποτα δεν είχε και πολύ σημασία. Αντικαταθλιπτικά το πρωί, αγχολητικά το βράδυ. Υπνοτικά χάπια που με έριχναν σε λίθαργο αλλά ποτέ δεν με ξεκούραζαν. Και μέσα σε όλα αυτά ο γάμος μου κατέρευσε. Δεν κατηγορώ την πρώην γυναίκα μου. Είχα γίνει ένα κέλυφος, κάποιος που δεν αναγνώριζε πια. Οι συζητήσεις έγιναν πιο σύντομες. Η σιωπή έγινε πιο μεγάλη. Προσπάθησε, στην αρχή. Πραγματικά προσπάθησε. Αλλά πώς να παραμείνεις παντρεμένη με κάποιον που είναι απλώς τυπικά παρόν? Κάποιον που κοιτάζει μέσα από εσένα αντί για εσένα. Τα χαρτιά του διαζυγίου ήρθαν 3 μήνες μετά το περιστατικό. Υπέγραψα χωρίς αντίρρηση. Έμοιαζε ταιριαστό. Άλλο ένα πράγμα που είχα χάσει επειδή δεν μπορούσα να εμπιστευτώ τον εαυτό μου. Το μόνο πράγμα που με κράτησε ελάχιστα λειτουργικό ήταν η Σοφία. Η κόρη μου. 7 χρονών. Σκούρα μαλλιά, ίδια με τα δικά μου. Μάτια που φαίνεται να βλέπουν περισσότερα από όσα θα έπρεπε. Ζωγραφίζει συνεχώς. Τετράδια και μπλοκ γεμάτα σχέδια. Άνθρωποι, μέρη, πράγματα που υπάρχουν μόνο στο κεφάλι της. Τα μαζεύω όλα. Τα κρατάω όλα σε ένα κουτί κάτω από το κρεβάτι μου στο μικροσκοπικό διαμέρισμα που νίκιασα στην Κυψέλη μετά τον χωρισμό. Οι ζωγραφιές της είναι παράξενες μερικές φορές. Όχι παράξενες με κακό τρόπο, αλλά υπερβολικά λεπτομερείς για ένα παιδί 7 ετών. Ζωγραφίζει κτίρια με σωστές αρχιτεκτονικές αναλογίες. Ζωγραφίζει ανθρώπους με ανεπαίσθητες εκφράσεις που αποτυπώνουν αληθινά συναισθήματα. Η δασκάλα της είπε ότι η Σοφία έχει εξαιρετικό ταλέντο, αλλά ανέφερε επίσης, με εκείνον τον προσεκτικό τόνο που χρησιμοποιούν οι εκπαιδευτικοί όταν ανησυχούν, ότι μερικά σχέδια είναι ανησυχητικά. Μοναχικές φιγούρες σε άδεια δωμάτια. Διάδρομοι που εκτείνονται στο άπειρο. Πολλαπλές εκδοχές του ίδιου ατόμου σε πανομοιότυπους χώρους. Ρώτησα τη Σοφία γι' αυτό μία φορά. Απλώς σήκωσε τους ώμους και είπε ότι ζωγραφίζει αυτό που βλέπει στα όνειρά της. «Όλοι έχουν περίεργα όνειρα», είπε με την απλή λογική της παιδικής ηλικίας. Δεν ρώτησα τίποτα άλλο. Δεν ήθελα να γίνω άλλος ένας ενήλικας που την κάνει να νιώθει διαφορετική. Η Σοφία περνάει τα Σαββατοκύριακα μαζί μου. Είναι το μόνο που μου επέτρεψε η δικαστής και ακόμα και αυτό εξαρτάται από το να αποδείξω ότι είμαι σταθερός. Οποιοδήποτε ολίσθημα, οποιοδήποτε σημάδι ότι δεν είμαι καλά και χάνω ακόμα και αυτό. Οι επισκέψεις επιβλέπονται έμεσα από την κοινωνική πρόνοια. Τριμηνιαίες αναφορές.
Τυχαίοι έλεγχοι. Η πρώην γυναίκα μου έχει το δικαίωμα να αμφισβητήσει την επιμέλεια ανά πάσα στιγμή αν έχει αποδείξεις ότι δεν είμαι ικανός. Γι' αυτό δέχτηκα αυτή τη δουλειά. Νυχτοφύλακας στο ψυχιατρικό νοσοκομείο Άγιος Αντώνιος. Είσαι ό,τι έχει απομείνει από αυτό. Σταθερή δουλειά. Μισθός μέτριος, αλλά τακτικός. Επαληθεύσιμες συστάσεις. Ακριβώς το είδος του πράγματος που δείχνει υπευθυνότητα σε δικαστές και κοινωνικούς λειτουργούς. Το μέρος απενεργοποιήθηκε μερικώς το 1987. Κάποιο σκάνδαλο με πειραματικές θεραπείες, είπαν. Το μεγαλύτερο μέρος του συγκροτήματος είναι κλειστό εδώ και δεκαετίες. Αλλά η δυτική πτέρυγα λειτουργεί ακόμα, τεχνικά, ως αποθήκη ιστορικών ιατρικών αρχείων. Κάποιος πρέπει να είναι εδώ τη νύχτα, να κάνει περιπολίες, να διασφαλίζει ότι τίποτα δεν θα πάρει φωτιά, ότι κανείς δεν θα μπει μέσα. Απλή δουλειά, μοναχική. Ιδανική για κάποιον που δεν μπορεί πια να διαχειριστεί πραγματικές επίγουσες καταστάσεις, ανθρώπους σε κρίση. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Το κτίριο από μόνο του είναι εντυπωσιακό με έναν καταπιεστικό τρόπο. 5 όροφοι από σκυρόδεμα και τούβλα μαυρισμένα από τον χρόνο. Ψηλά και στενά παράθυρα που μοιάζουν με μισόκλειστα μάτια. Η αρχιτεκτονική είναι εκείνου του ιδρυματικού στυλ της δεκαετίας του 50, όλο κτηνώδης λειτουργικότητα, χωρίς ίχνος ανθρώπινης ζεστασιάς. Οι διάδρομοι είναι αρκετά φαρδιοί για να περνούν φορεία, που σημαίνει ότι ποτέ δεν βρίσκεσαι σε έναν χώρο που να σε αγκαλιάζει. Πάντα υπάρχει πολύς νεκρός αέρας γύρω σου, πολύς αντίλαλος. Η πρώτη φορά που είδα το κτίριο ήταν στη συνέντευξη. Ήταν μεσημέρι, δυνατός ήλιος χτυπούσε τους τοίχους, αλλά παρόλα αυτά το μέρος έμοιαζε να απορροφά το φως αντί να το αντανακλά. Σαν το τσιμέντο και τα τούβλα να είχαν δει πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολύ πόνο και τώρα να μπορούσαν μόνο να εκπέμπουν ένα εσωτερικό σκοτάδι που καμία ποσότητα ηλιακού φωτός δεν μπορούσε να διαλύσει. Ο Δορθεραρίζος με συνάντησε στην κεντρική είσοδο. Βαρύ ξύλινο θυρόφυλλο με σιδερένια εξαρτήματα. Θα έπρεπε να ήταν επιβλητικό, αλλά ήταν απλώς φθαρμένο. Μπογιά που ξεφλούδιζε. Σκουριασμένα μέταλλα. Ένας από τους μεντεσέδες έτριζε στο άνοιγμα. Ένας οξύς και παρατεταμένος ήχος που με έκανε να σφίξω τα δόντια μου. Με πήγε μια γρήγορη ξενάγηση. Μου έδειξε το φυλάκιο, το μικρό δωμάτιο του προσωπικού, το παλιό σύστημα καμερών. Ανεβήκαμε μέχρι τον δεύτερο όροφο για να δω τον χώρο των αρχείων όπου εργάζεται η Λουκία. Αλλά όταν πρότεινα να δούμε τους πάνω ορόφους, κούνησε το κεφάλι του. «Δεν χρειάζεται», είπε. «Θα τους δεις στις βάρδιες. Είναι όλα ίδια ούτως ή άλλως. Διάδρομοι και κλειδωμένες πόρτες. Θα έπρεπε να το είχα αμφισβητήσει αυτό. Θα έπρεπε να είχα επιμείνει. Αλλά χρειαζόμουν τη δουλειά. Και ήταν γενναιόδωρος που με λάμβανε υπόψη, δεδομένου του πρόσφατου ιστορικού μου. Και η μυρωδιά. Από την πρώτη μέρα πρόσεξα τη μυρωδιά. Είναι γλυκερή, αλλά χημική. Σαν εθέρας ανακατεμένος με μούχλα και κάτι που θυμίζει αμυδρά μαραμένα λουλούδια. Κολλάει στα ρούχα σου. Μένει στα μαλλιά σου. Μερικές φορές ξυπνάω στο σπίτι και μπορώ ακόμα να τη μυρίσω, σαν να έχει ποτίσει τους πόρους μου. Η Λουκία, η νοσηλεύτρια που εργάζεται στη διοίκηση κατά τη διάρκεια της ημέρας, μου είπε ότι είναι από τις παλιές μπογιές. Τη δεκαετία του 60 χρησιμοποιούσαν μπογιά με βάση το μόλιβδο και δεν ξέρω τι άλλο μέσα. Κάτι που υποτίθεται ότι ηρεμούσε τους ασθενείς. Φαντάσου το, να βάφουν τους τοίχους με ηρεμιστικά. Η μυρωδιά δεν έφυγε ποτέ τελείως. Αλλά μερικές φορές αναρωτιέμαι αν είναι μόνο η μπογιά. Μερικές φορές η μυρωδιά αλλάζει ελαφρώς. Γίνεται πιο έντονη σε ορισμένους διαδρόμους. Σχεδόν ασφικτική κοντά σε κάποιες πόρτες. Λες και υπάρχει κάτι πίσω από τις κλειδωμένες πόρτες που συμβάλλει στο άρωμα. Κάτι οργανικό που αποσυντίθεται αργά. Η Λουκία είναι καλός άνθρωπος. 50 και κάτι. Γκρίζα μαλλιά πάντα πιασμένα σε έναν πρακτικό κότσο, κουρασμένο χαμόγελο κάποιου που έχει δει πολλά. Ήταν από τους πρώτους που με έκαναν να νιώσω καλοδεχούμενος. Την πρώτη μου εβδομάδα μου έφτιαξε καφέ πριν φύγει. Κανονικό καφέ, όχι εκείνο το βρωμόνερο από το αυτόματο μηχάνημα. Μου έδειξε που είναι τα καλύτερα σνακ στο δωματιάκι του προσωπικού, ποιες πόρτες κλειδώνουν πιο εύκολα, ποια τουαλέτα έχει χαλασμένο καζανάκι. Μου δείχνει φωτογραφίες των παιδιών της επίσης. 3 ενήλικα παιδιά, όλα πετυχημένα. Ο ένας δικηγόρος, η άλλη δασκάλα, ο μικρότερος ασχολείται με κάτι σχετικό με υπολογιστές. Μετράει τις μέρες για τη σύνταξη. Μένουν 17 μήνες. Ξέρει τον ακριβή αριθμό. Μου έδωσε μια παράξενη προειδοποίηση τη δεύτερη μέρα μου. Ήμασταν στο δωματιάκι προσωπικού
Εκείνη η στιγμή της μετάβασης ανάμεσα στη δική της βάρδια και τη δική μου, όταν το κτίριο έχει ακόμα λίγη ζωή πριν βυθιστεί στη νυχτερινή σιωπή. Μάζευε την τσάντα της, εγώ φορούσα το υποχρεωτικό ανακλαστικό γυλαίκο και ξαφνικά σταμάτησε και με κοίταξε με μια ένταση που δεν περίμενα. «Μην απαντήσεις αν κάποιος σε φωνάξει με το όνομά σου στις κλειστές πτέρυγες», είπε. Η φωνή της ήταν χαμηλή, σχεδόν ψίθυρος. «Αν ακούσεις τη φωνή σου, δεν είσαι εσύ. Συνέχισε να περπατάς». Προσπάθησα να γελάσω, να κάνω πλάκα. Ρώτησα αν προσπαθούσε να με τρομάξει, αλλά δεν χαμογέλασε. Είπε απλώς ότι το κτίριο είχε τις ιδιοτροπίες του. Ότι όλοι οι προηγούμενοι νυχτοφύλακες το είχαν μάθει αυτό αργά ή γρήγορα. Κάποιοι πιο γρήγορα από άλλους. Σκέφτηκα ότι ήταν παράνοια κάποιου που δούλεψε υπερβολικά πολύ καιρό σε ψυχιατρίο. Εκείνο το είδος δυσιδαιμονίας που γεννιέται σε παλιά και άδεια μέρη. Κάθε ίδρυμα με ιστορία έχει τους αστικούς μύθους του, σωστά. Φαντάσματα στους διαδρόμους, ασθενείς που δεν έφυγαν ποτέ, τέτοια πράγματα. Αλλά κράτησα την προειδοποίησή της στο μυαλό μου ούτως ή άλλως. Είναι δύσκολο να μην την κρατήσεις όταν κάποιος σου μιλάει με τέτοιο τόνο φωνής. Ο επίσημος προϊστάμενός μου είναι ο Δωρίνερς Αυγουστής Ρίζος. 62 ετών, αδύνατος σαν κλαδί, μαλλιά εντελώς λευκά χτενισμένα προς τα πίσω με κάποιο είδος τζέλ που τα κάνει να φαίνονται πάντα βρεγμένα. Γυαλιά με χοντρό σκελετό που μεγεθύνουν τα μάτια του με έναν ελαφρώς ενοχλητικό τρόπο. Δούλευε εδώ πριν την απενεργοποίηση. Ξεκίνησε ως ειδικευόμενος στα τέλη της δεκαετίας του 70, έμεινε όλη τη δεκαετία του 80, ήταν εδώ όταν έγινε το σκάνδαλο. Δεν μιλάει ποτέ γι' αυτό άμεσα. Όταν ρώτησα στη συνέντευξή μου τι ακριβώς είχε συμβεί το 1987, απέφυγε το βλέμμα μου και μουρμούρισε κάτι για διοικητικές αποφάσεις και αλλαγές στις κατευθυντήριες γραμμές θεραπείας. Τίποτα συγκεκριμένο. Τίποτα που να εξηγεί γιατί ένα ολόκληρο νοσοκομείο ουσιαστικά εγκαταλείφθηκε από τη μία μέρα στην άλλη. Μου έδωσε οδηγίες στην πρώτη μου βάρδια. Οδηγίες που κατάλαβα αργότερα ότι ήταν παράξενα ασαφείς και μερικές φορές αντιφατικές. Κάνε περιπολίες κάθε 2 ώρες. Έλεγξε όλες τις πόρτες των κλειστών πτερίγων, αλλά μην μπεις μέσα εκτός και αν είναι απολύτως απαραίτητο. Αν ακούσεις κάτι, σημείωσέ το στην αναφορά, αλλά μην ερευνήσεις μόνος σου. Αν χτυπήσει κάποιος συναγερμός, κάλεσε εκείνον πριν κάνεις οτιδήποτε. Ρώτησα τι θα αποτελούσε απόλυτη ανάγκη για να μπω στις κλειστές πτέρυγες. Σκέφτηκε για πολλή ώρα πριν απαντήσει. «Θα το καταλάβεις αν συμβεί», ήταν το μόνο που είπε. Το κτίριο έχει 5 ορόφους, αλλά μόνο οι 2 πρώτοι είναι ελάχιστα ενεργοί. Το ισόγειο έχει την κεντρική υποδοχή, μερικά διοικητικά γραφεία, το δωματιάκι προσωπικού. Ο πρώτος όροφος είναι όπου η Λουκία και άλλα 2 άτομα εργάζονται με τα αρχεία, οργανώνοντας δεκαετίες ιατρικής τεκμηρίωσης για ψηφιοποίηση κάποια στιγμή. Από τον 2ο μέχρι τον 5ο όροφο, όλα είναι επισήμως κλειστά. Κλειδωμένες πόρτες, σβηστά φώτα, μόνο ο φωτισμός ασφαλείας που κρατάει τους διαδρόμους σε ένα αιώνιο ημίφος. Η δουλειά μου είναι να ανεβαίνω μέχρι τον 5ο όροφο και να κατεβαίνω πάλι, ελέγχοντας κάθε πόρτα, κάθε παράθυρο, διασφαλίζοντας ότι όλα είναι κλειδωμένα και ασφαλή. 2 φορές αναβάρδια. Μία φορά στις 12:30, άλλη μία στις 4 το πρωί. Ανάμεσα στις περιπολίες, μένω στο φυλάκιο κοντά στην υποδοχή, παρακολουθώ τις κάμερες ασφαλείας, διαβάζω, προσπαθώ να μην σκέφτομαι υπερβολικά το πώς έφτασε η ζωή μου σε αυτό το σημείο. Οι κάμερες είναι αρχαίες. Σύστημα εγκατεστημένο τη δεκαετία του 90, δεν αναβαθμίστηκε ποτέ. Εικόνες ασπρόμαυρες και κοκκώδεις, σταθερές γωνίες που αφήνουν πολλά τυφλά σημεία. Οι μισές δεν λειτουργούν καν πια. Αλλά είναι αρκετές για να βλέπω τους κεντρικούς διαδρόμους, τις εισόδους, τις εξόδους κινδύνου. Τουλάχιστον θα έπρεπε να είναι αρκετές. Αυτή είναι η 3η μου εβδομάδα. 1η βάρδια συνολικά. Και είναι τώρα μόλις που αρχίζω να παρατηρώ πράγματα. Μικρά πράγματα. Πράγματα που εκλογικεύεις αμέσως γιατί η εναλλακτική είναι απαράδεκτη. Για παράδειγμα, ο αντίλαλος. Ο Δρ. Ρίζος το ανέφερε σχεδόν περαστικά κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής μου. Το σύστημα εξαερισμού δημιουργεί περίεργους αντίλαλους, είπε. Φωνές από έναν όροφο μπορεί να ακουστούν αρκετούς ορόφους πάνω ή κάτω, με καθυστέρηση και παραμόρφωση. Είναι μια ιδιομορφία της αρχιτεκτονικής. Μπορεί να σε ξενήσει στην αρχή, αλλά το συνηθίζεις. Μόνο που δεν είναι απλώς αντίλαλος. Είναι κάτι πιο περίπλοκο. Μερικές φορές ακούς αποσπάσματα συζήτησης
Λέξεις αρκετά καθαρές για να καταλάβεις σχεδόν, αλλά όταν προσπαθείς να εστιάσεις σε αυτές, διαλύονται σε στατικό θόρυβο. Και πάντα μοιάζουν να απαντούν σε κάτι, λες και υπάρχει ένας διάλογος που συμβαίνει, αλλά εσύ πιάνεις μόνο το μισό. Τη δεύτερη εβδομάδα μου, κατά τη διάρκεια της περιπολίας στα μεσάνυχτα, άκουσα κάποιον να λέει το όνομά μου. Δημήτρη. Πεντακάθαρα. Ερχόταν από κάπου πάνω από εμένα. Τρίτος όροφος, ίσως. Δεν ήταν η φαντασία μου. Το άκουσα καθαρά. Σταμάτησα στη μέση του διαδρόμου του δεύτερου ορόφου, με τον φακό στραμμένο προς τα πάνω ενστικτωδώς, η καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Θυμήθηκα την προειδοποίηση της Λουκίας. Μην απαντήσεις αν κάποιος σε φωνάξει με το όνομά σου. Συνέχισε να περπατάς. Συνέχισα να περπατάω, αλλά τα χέρια μου έτρεμαν όταν επέστρεψα στο φυλάκιο. Πέρασα 20 λεπτά ελέγχοντας τις κάμερες του τρίτου ορόφου. Τίποτα. Άδειοι διάδρομοι, κλειστές πόρτες, μόνο η περιστασιακή κίνηση μιας σκιάς όταν τρεμόπαιζε ο φωτισμός ασφαλείας. Θα μπορούσε να ήταν ο αέρας μέσα από τον εξαερισμό. Θα μπορούσε να ήταν το μυαλό μου που μου έπαιζε παιχνίδια. Η νυχτερινή εργασία σε πειράζει. Όλοι το ξέρουν αυτό. Στέρηση ύπνου, απομόνωση, σιωπή που σπάει μόνο από μηχανικούς ήχους. Ο εγκέφαλός σου αρχίζει να γεμίζει τα κενά με πράγματα που δεν είναι πραγματικά εκεί. Αυτό λέω στον εαυτό μου, τουλάχιστον. Αλλά τώρα αρχίζω να το αμφισβητώ. Γιατί χθες το βράδυ, στην 8η βάρδιά μου, συνέβη κάτι που δεν μπορώ να εκλογικεύσω εύκολα. Έκανα την περιπολία των 4 το πρωί. Η λιγότερο αγαπημένη μου στιγμή. Δεν είναι νύχτα, αλλά δεν είναι και μέρα. Είναι εκείνο το μετέχμιο, όπου το σώμα σου ξέρει ότι θα έπρεπε να κοιμάται, όπου κάθε σκέψη έρχεται τυλιγμένη σε ομίχλη, όπου αναρωτιέσαι αν είσαι πραγματικά ξύπνιος ή απλώς ονειρεύεσαι ότι είσαι ξύπνιος. Οι σκάλες μέχρι τον τρίτο όροφο φαίνονται μακρύτερες στις 4 το πρωί. Περισσότερα σκαλιά από όσα θα έπρεπε να υπάρχουν. Κάθε βήμα αντυχεί παράξενα, σαν να υπάρχει κάποιος που ανεβαίνει ακριβώς πίσω μου, ταιριάζοντας τέλεια με τον ρυθμό μου. Αλλά όταν σταματάω, σταματάει και ο αντίλαλος. Ακαριέα. Χωρίς τη φυσική καθυστέρηση που θα είχε ένας αληθινός αντίλαλος. Έχω σταματήσει πια να προσπαθώ να καταλάβω την ακουστική αυτού του μέρους. Ο Δοκτέρο Ρίζος έχει δίκιο σε ένα πράγμα. Το σύστημα εξαερισμού και η αρχιτεκτονική δημιουργούν αλόκοτα ηχητικά εφέ. Φωνές από έναν όροφο μπορεί να ακουστούν σε άλλον. Βήματα μπορεί να μοιάζουν να έρχονται από πολλαπλές κατευθύνσεις. Οι ήχοι παραμορφώνονται ταξιδεύοντας μέσα από τους αεραγωγούς και τους άδειους διαδρόμους. Τουλάχιστον αυτό λέω στον εαυτό μου. Είναι πιο εύκολο να το δεχτώ αυτό παρά να σκεφτώ τις εναλλακτικές. Έφτασα στον τρίτο όροφο. Πτέρυγα απομόνωσης, σύμφωνα με τους παλιούς χάρτες που μου έδωσε ο Δορσιραρίζος. Εκεί που κρατούσαν ασθενείς που έπρεπε να μένουν χωριστά από τους άλλους. Ατομικά κελιά κατά μήκος ενός ατελείωτου διαδρόμου, κάθε πόρτα με ένα μικρό παραθυράκι από ενισχυμένο γυαλί στο πάνω μέρος. Ο διάδρομος εδώ είναι διαφορετικός από τους άλλους ορόφους. Πιο στενός, πιο χαμηλοτάβανος. Τα φώτα ασφαλείας είναι πιο αραιά, δημιουργώντας θύλακες σχεδόν απόλυτους σκότους ανάμεσα σε κάθε χλωμό κύκλο φωτισμού. Είναι σαν να περπατάς μέσα από μια σειρά μικρών θεατρικών σκηνών, κάθε μια φωτισμένη ξεχωριστά, με απόλυτο σκοτάδι στα ενδιάμεσα. Όλες οι πόρτες ήταν κλειστές, προφανώς, κλειδωμένες εδώ και δεκαετίες, αλλά όταν πέρασα από το δωμάτιο 17, άκουσα κάτι, όχι φωνή αυτή τη φορά, κάτι χειρότερο, ήχο κίνησης, ένα απαλό σύρσιμο σαν κάποιος να άλλαζε θέση σε ένα κρεβάτι με κολαριστά σεντόνια. Σταμάτησα. Δεν έπρεπε να σταματήσω, αλλά σταμάτησα. Έστρεψα τον φακό στο μικρό παράθυρο της πόρτας. Το γυαλί ήταν θολό από μέσα, υγρασία ή συσσωρευμένη βρωμιά. Δεν μπορούσα να δω τίποτα καθαρά. Μόνο ακαθόριστα σχήματα στο σκοτάδι. Ο ήχος σταμάτησε μόλις εστίασα το φως. Απόλυτη σιωπή. Ούτε καν ο ήχος του εξαερισμού, που είναι συνεχής σε όλο το υπόλοιπο κτίριο. Λες και εκείνος ο συγκεκριμένος χώρος υπήρχε σε κενό. Πλησίασα πιο κοντά. Κόλλησα το πρόσωπό μου δίπλα στο γυαλί, προσπαθώντας να δω μέσα από τη βρωμιά. Για ένα δευτερόλεπτο, μόνο ένα δευτερόλεπτο, νόμισα ότι είδα κάποιον ξαπλωμένο στο κρεβάτι. Ανθρώπινη μορφή κάτω από ένα λευκό σεντόνι. Αλλά όταν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου για να εστιάσω καλύτερα, δεν υπήρχε τίποτα. Μόνο ένα άδειο δωμάτιο με ένα σκουριασμένο κρεβάτι χωρίς στρώμα. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Τραβήχτηκα πίσω. Ολοκλήρωσα την περιπολία πιο γρήγορα από το κανονικό.
Δεν έτρεξα, αλλά περπάτησα με σκοπό, ελέγχοντας τις υπόλοιπες πόρτες, χωρίς να κοιτάζω πολύ προσεκτικά από τα παράθυρα. Όταν επέστρεψα στο φυλάκιο, τα χέρια μου έτρεμαν πάλι. Έφτιαξα καφέ παρόλο που δεν ήθελα. Απλώς για να έχω κάτι να κάνω, κάτι φυσιολογικό και πεζό. Τότε ήταν που πρόσεξα το κασετόφωνο. Υπάρχει ένα παλιό κασετόφωνο στο φυλάκιο. Από εκείνα με την κασέτα, μοντέλο της δεκαετίας του 80. Ο Δευτέρο Ρίζος είπε ότι μερικοί προηγούμενοι φύλακες συνήθιζαν να ηχογραφούν παρατηρήσεις κατά τη διάρκεια της βάρδιας, αντί να γράφουν. Πιο γρήγορο, πιο βολικό. Δεν το χρησιμοποίησα ποτέ. Προτιμώ να γράφω. Μου δίνει χρόνο να επεξεργαστώ τις σκέψεις, να διαλέξω τις σωστές λέξεις. Αλλά το κασετόφωνο ήταν ανοιχτό. Το κόκκινο λαμπάκι της εγγραφής αναμένο και ήμουν απόλυτα σίγουρος ότι δεν ήταν ανοιχτό όταν ξεκίνησα την περιπολία. Ήμουν στο φυλάκιο για σχεδόν 2 ώρες πριν από αυτό. Θα το είχα προσέξει. Ίστασα. Ένα κομμάτι μου ήθελε απλώς να κλείσει τη συσκευή και να το ξεχάσει. Αλλά η περιέργεια νίκησε. Πάτησα rewind. Η κασέτα γύρισε πίσω για ίσως 30 δευτερόλεπτα. Πάτησα play. Στατικός θόρυβος στην αρχή. Μετά φωνές. Πολλαπλές φωνές να μιλούν η μία πάνω στην άλλη. Δεν μπορούσα να ξεχωρίσω μεμονωμένες λέξεις καθαρά, αλλά αναγνώρισα τον τόνο. Επαγγελματική συζήτηση. Γιατροί ή νοσοκόμοι που συζητούσαν για διαδικασίες. Ορολογία που αναγνώρισα αμυδρά από τις μέρες μου ως διασώστης, αλλά χρησιμοποιημένη με παράξενο, απαρχαιωμένο τρόπο. Και τότε άκουσα τη δική μου φωνή, αλάνθαστη, να απαντάει σε μια ερώτηση που δεν μπόρεσα να ακούσω καθαρά. Να λέει κάτι για νέο πρωτόκολλο, για ανάγκη τεκμηρίωσης κάθε αλλαγής φάσης. Η φωνή μου, αλλά να λέει λέξεις που δεν είπα ποτέ, συζητώντας πράγματα που δεν καταλαβαίνω. Έκλεισα το κασετόφωνο. Έβγαλα την κασέτα. Έμεινα να την κοιτάζω στο χέρι μου. Κοινή κασέτα, μάρκα γενική, καμία ετικέτα. Την έβαλα στην τσέπη της στολής. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως ως απόδειξη. Απόδειξη τίνος πράγματος ακριβώς, δεν θα ήξερα να πω. Την υπόλοιπη βάρδια την πέρασα ελέγχοντας τις κάμερες ασφαλείας. Όλες. Πηδώντας καρέ-καρέ τις τελευταίες 4 ώρες. Ψάχνοντας οποιαδήποτε απόδειξη ότι κάποιος είχε μπει στο φυλάκιο, είχε ανοίξει το κασετόφωνο, είχε βγει. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Μόνο εγώ. Να κάθεμαι. Να διαβάζω. Να φτιάχνω καφέ. Να βγαίνω για την περιπολία. Και τότε, σε ένα μοναδικό καρέ από την κάμερα του 3ου ορόφου, είδα κάτι που έκανε το στομάχι μου να ανακατευτεί. Είδα εμένα να κάνω την περιπολία. Αλλά η ώρα, timestamp, ήταν λάθος. Έδειχνε 23:40. Πάνω από μισή ώρα πριν όντως ξεκινήσω εκείνη την περιπολία. Το ξανακοίταξα. Ήμουνα σίγουρος ότι έκανα λάθος στην ώρα. Αλλά δεν έκανα. Εκεί ήμουν, καθαρά ορατός ακόμα και μέσα από τον κόκκο της εικόνας, να περπατάω στον διάδρομο του 3ου ορόφου 1 ώρα πριν βρεθώ εκεί. Ίδια στάση σώματος, ίδιος φακός, ίδια στολή. Ακόμα και ο τρόπος που κρατούσα τον φακό ήταν πανομοιότυπος. Πέρασα την υπόλοιπη βάρδια καθισμένος στο φυλάκιο, πόρτα κλειδωμένη, κοιτάζοντας επίμονα τις οθόνες. Δεν έκανα την περιπολία τον 6 το πρωί. Η δικαιολογία βάσει πρωτοκόλου θα ήταν ότι άκουσα κάτι ύποπτο και έπρεπε να παρακολουθώ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι φοβόμουνα. Φοβόμουν να βρω κι άλλες ηχογραφήσεις. Φοβόμουν να δω τον εαυτό μου εκεί που δεν θα έπρεπε να είναι. Φοβόμουν ότι η κρίση μου, εκείνο το πράγμα που με είχε ήδη προδώσει στο παρελθόν, με πρόδιδε ξανά με ακόμα χειρότερο τρόπο. Η Λουκία έφτασε στις 6:30. Πρόσεξε αμέσως ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ρώτησε αν ήταν όλα εντάξει. Σκέφτηκα να της πω. Άνοιξα το στόμα μου να μιλήσω για το κασετόφωνο, για την κάμερα, για το δωμάτιο 17. Αλλά τότε θυμήθηκα την προειδοποίησή της. Θυμήθηκα πως η επιμέλεια της Σοφίας εξαρτάται από το να αποδείξω ότι είμαι ψυχικά σταθερός. Αναφορές για παραισθήσεις δεν θα βοηθούσαν. Οπότε είπα ότι ήταν ήσυχη βάρδια. Απλώς κουρασμένος. Το δέχτηκε, αλλά είδα αμφιβολία στα μάτια της. Πήγα σπίτι. Μικρό διαμέρισμα. 20 λεπτά οδήγηση. Προσπάθησα να κοιμηθώ. Δεν τα κατάφερα. Έμεινα ξαπλωμένος να κοιτάζω το ταβάνι, ακούγοντας τους φυσιολογικούς ήχους της πόλης. Αυτοκίνητα. Μακρινές φωνές. Η ζωή να συμβαίνει. Πραγματικότητα στέρεη και αξιόπιστη. Έβγαλα την κασέτα από την τσέπη της στολής. Την έβαλα στο κομοδίνο. Την κοιτούσα για πολλή ώρα. Ένα μέρος μου ήθελε να την καταστρέψει, να την πετάξει, να ξεχάσει ότι υπήρξε ποτέ.
Ένα άλλο μέρος ήθελε να την ακούσει ξανά, να επιβεβαιώσει ότι δεν το είχα φανταστεί. Τελικά κοιμήθηκα. Ονειρεύτηκα διαδρόμους. Ονειρεύτηκα ότι έκανα περιπολίες, αλλά κάθε πόρτα που έλεγχα άνοιγε σε έναν άλλο πανομοιότυπο διάδρομο. Και σε κάθε διάδρομο υπήρχε μια άλλη εκδοχή μου που έκανε την ίδια περιπολία, έλεγχε τις ίδιες πόρτες, συναντώντας κι άλλες εκδοχές σε μια ατέρμονη αναδρομή. Ξύπνησα στις 3 το μεσημέρι λουσμένος στον υδρότα. Έλεγξα το κινητό. Μήνυμα από την πρώην γυναίκα μου που επιβεβαίωνε ότι θα έπαιρνε τη Σοφία από το σχολείο την Παρασκευή για το Σαββατοκύριακο μαζί μου. 3 μέρες. 3 βάρδιες μέχρι να δω την κόρη μου ξανά. 3 νύχτες σε εκείνο το κτίριο. Μπορώ να το κάνω, είπα στον εαυτό μου. Είναι απλά δουλειά. Παλιό κτίριο. Αρχαίος εξοπλισμός που δυσλειτουργεί. Το μυαλό μου που μου παίζει παιχνίδια. Τίποτα που να δικαιολογεί πανικό. Τίποτα που να δικαιολογεί να πετάξω τη μόνη δουλειά που βρήκα από τότε που τέθηκα σε διαθεσιμότητα. Αλλά καθώς έφτιαχνα καφέ και προσπαθούσα να επιστρέψω σε κάποια επίφαση κανονικής ρουτίνας, τα μάτια μου συνέχιζαν να γυρίζουν στην κασέτα στο κομοδίνο. Και αναρωτιόμουν τι ακριβώς είχε ηχογραφηθεί εκεί. Και πότε. Και από ποιον. Και αν εκείνη ήταν πραγματικά η φωνή μου, τι ακριβώς συμφωνούσα να κάνω. Έφτασα για την ένατη βάρδια στις 10 το βράδυ. Η Λουκία τελείωνε κάτι στον υπολογιστή όταν μπήκα. Χαμογέλασε, αλλά το χαμόγελο δεν έφτασε στα μάτια της. Είχε εκείνη τη βαθιά κούραση που βλέπεις σε ανθρώπους που δουλεύουν σε βαριά μέρη για υπερβολικά πολύ καιρό. Νοσοκομεία, φυλακές, γυροκομεία. Μέρη όπου ο ανθρώπινος πόνος συσσωρεύεται στους τοίχους σαν υγρασία. Η οθόνη του υπολογιστή της καθρεφτιζόταν στα γυαλιά της. Μπόρεσα να δω στιγμιαία τι κοιτούσε. Ένα ψηφιακό αρχείο, παλιό έγγραφο σκαναρισμένο. Ο τίτλος στην κορυφή έλεγε «Πρωτόκολλο Ουροβόρος, φάση η Κλάρη, αναφορά προόδου». Αλλά πριν προλάβω να διαβάσω περισσότερα, έκλεισε το παράθυρο γρήγορα, σχεδόν αμυντικά. «Δουλειά μέχρι αργά», σχολίασα, προσπαθώντας να φανώ χαλαρός. «Πάντα υπάρχουν περισσότερα να γίνουνε», απάντησε. Η φωνή της είχε μία ποιότητα τεταμένη, σαν να διάλεγε προσεκτικά κάθε λέξη. Δεκαετίες εγγράφων δεν οργανώνονται μόνες τους. Ρώτησα αν ήταν όλα καλά. Δίστασε. Για μια στιγμή νόμισα ότι θα έλεγε κάτι σημαντικό. Κάτι αληθινό. Αλλά μετά η στιγμή πέρασε και επέστρεψε στην επαγγελματική μάσκα της συνήθειας. Ο καφές ήταν έτοιμος. Πάντα αφήνει φρέσκο καφέ πριν φύγει. Είναι μια από τις μικρές κινήσεις καλοσύνης που κρατάω ως άγκυρα. Απόδειξη ότι η κανονικότητα υπάρχει ακόμα. Ότι δεν είναι όλα παράξενα και ενοχλητικά. Αλλά σήμερα ο καφές είχε μια γεύση ελαφρώς διαφορετική. Πιο πικρή. Με έναν μεταλλικό τόνο που κολούσε στη γλώσσα. Πιθανότατα απλώς μια διαφορετική παρτίδα κόκκων. Ή ίσως οι γευστικοί μου κάλικες επηρεάζονται από την έλλειψη σωστού ύπνου. Το σώμα κάνει περίεργα πράγματα όταν δουλεύεις ενάντια στον φυσικό κυρκάδιο ρυθμό σου. Πριν φύγει, δίστασε στην πόρτα. Γύρισε προς το μέρος μου με έκφραση που δεν μπόρεσα να διαβάσω εντελώς. Ανησυχία ίσως. Ή κάτι πιο κοντά στην ενοχή. «Δημήτρη», είπε, «διάβασες τις αναφορές των προηγούμενων φυλάκων». «Ποιες αναφορές?» ρώτησα. Έκανε μια αόριστη χειρονομία. «Τις αναφορές βάρδιας. Των φυλάκων που δούλεψαν εδώ πριν από σένα. Θα έπρεπε να είναι αρχιοθετημένες στο δωματιάκι προσωπικού. Στο κάτω συρτάρι της μεταλλικής αρχιοθήκης. Αυτό που κλειδώνει». «Δεν ήξερα ότι υπήρχαν αρχιοθετημένες αναφορές», απάντησα ειλικρινά. Η Λουκία έγνεψε αργά. «Ίσως είναι καλύτερα έτσι», είπε. «Ίσως είναι καλύτερα να σχηματίσεις τις δικές σου εντυπώσεις χωρίς να επηρεαστείς». Μετά πρόσθεσε πιο χαμηλόφωνα. «Αλλά αν χρειαστεί, αν αρχίσεις να παρατηρείς πράγματα, είναι εκεί, για να έχεις μια εικόνα». «Τι εννοείς να παρατηρώ πράγματα?» ρώτησα. Αλλά είχε ήδη βγει. Απλώς έκανε ένα νεύμα πάνω από τον ώμο της και εξαφανίστηκε στη νύχτα. Έμεινα μόνος στην άδεια υποδοχή. Τα φώτα φθορείου βούιζαν απαλά. Μυρωδιά καφέ ανακατεμένη με εκείνο το γλυκερό χημικό άρωμα που διαποτίζει τα πάντα. Η σιωπή να κατακάθεται σαν χειροπιαστό βάρος. Κοίταξα προς το δωματιάκι προσωπικού. Πόρτα μισάνοιχτη. Η μεταλλική αρχιοθήκη ορατή στη γωνία. Θα μπορούσα να ελέγξω τώρα. Να βρω εκείνο το συρτάρι. Να διαβάσω ό,τι κι αν είχαν καταγράψει οι προηγούμενοι φύλακες. Αλλά είχα δουλειά να κάνω, ρουτίνα να τηρήσω.
Και ένα κομμάτι μου δεν ήθελε να ξέρει. Όχι ακόμα. Γιατί μόλις διαβάσεις κάτι, δεν μπορείς να το ξεδιαβάσεις. Μόλις μάθεις, κουβαλάς αυτή τη γνώση. Και εγώ κουβαλούσα ήδη αρκετή γνώση για τις δικές μου αποτυχίες. Οπότε ξεκίνησα την περιπολία. 11 το βράδυ. Πρώτος κύκλος της νύχτας. Ισόγειο πρώτα. Έλεγχος όλων των διοικητικών γραφείων. Πόρτες κλειδωμένες, παράθυρα κλειστά, όλα εντάξει. Το κτίριο τη νύχτα έχει διαφορετική ποιότητα από τη μέρα. Τη μέρα, ακόμα και με τις περισσότερες περιοχές κλειστές, υπάρχει ακόμα η πολυματική ζωή. Ξέρεις ότι η Λουκία είναι κάπου πάνω, δουλεύοντας στα αρχεία. Υπάρχει μακρινός ήχος από βήματα, πόρτες που κλείνουν, ζωή που συμβαίνει. Τη νύχτα, ειδικά μετά τις 11, είναι λες και ολόκληρο το κτίριο αποσυνδέεται από τον έξω κόσμο. Λες και υπάρχει στη δική του φούσκα χρόνου και χώρου. Πρώτος όροφος. Χώρος αρχείων. Σειρές και σειρές από μεταλλικά ντουλάπια γεμάτα ιατρικά έγγραφα. Δεκαετίες ιστοριών ασθενών, κλινικές σημειώσεις, αναφορές προόδου. Ολόκληρες ζωές συνοψισμένες σε κιτρινισμένη χαρτούρα. Η Λουκία και η ομάδα της προσπαθούν να τα ψηφιοποιήσουν όλα, αλλά είναι δουλειά για χρόνια. Ίσως δεκαετίες. Μερικά από αυτά τα αρχεία χρονολογούνται από τη δεκαετία του 40. Μερικές φορές αναρωτιέμαι για τους ανθρώπους σε αυτούς τους φακέλους. Πού είναι τώρα, αν έγιναν καλά, αν έφυγαν από εδώ, αν είναι ακόμα ζωντανοί. Το ψυχιατρίο δεν είναι μέρος που επιλέγεις να είσαι. Είναι εκεί που καταλήγεις όταν όλα τα άλλα αποτυγχάνουν. Όταν το μυαλό σου γίνεται φυλακή από την οποία δεν μπορείς να δραπετεύσεις χωρίς βοήθεια. Ξέρω αυτή την αίσθηση. Μετά το περιστατικό, μετά την απώλεια εκείνου του ασθενή, πέρασα 3 εβδομάδες σε ένα μέρος όχι πολύ διαφορετικό από αυτό. Οικειοθελώς, τεχνικά, αλλά οι γιατροί κατέστησαν σαφές ότι ήταν εθελοντικό με τον ίδιο τρόπο που η αναπνοή είναι εθελοντική. Μπορείς να σταματήσεις αν θες, αλλά οι συνέπειες θα είναι σοβαρές. Θυμάμαι τους διαδρόμους, τις πόρτες που κλείδωναν απ' έξω. Τη μυρωδιά του απολυμαντικού που προσπαθούσε, αλλά αποτύγχανε να καλύψει άλλες οσμές λιγότερο ευχάριστες. Να κοιτάζω από τα παράθυρα και να βλέπω τον έξω κόσμο να συνεχίζει όπως πάντα, αδιάφορος για την προσωπική μου κατάρρευση. Αυτό το κτίριο μου θυμίζει εκείνο το μέρος. Ίδια βάναυση, αρχιτεκτονική. Ίδια αίσθηση ιδρυματικής απομόνωσης. Ίσως γι' αυτό δέχτηκα τη δουλειά. Κάποιο είδος ασυνείδητης θεραπείας έκθεσης. Να αντιμετωπίσω το περιβάλλον που με τρομάζει περισσότερο, αποδεικνύοντας ότι μπορώ να λειτουργήσω μέσα σε αυτό χωρίς να καταρρεύσω. Ή ίσως απλώς χρειάζομαι τα λεφτά και την επιμέλεια της σοφίας. Δεύτερος όροφος. Εδώ είναι που τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Υπάρχει ακόμα κάποιος φωτισμός, αλλά είναι ελάχιστος. Φώτα ασφαλείας κάθε 10 μέτρα δημιουργώντας χλωμούς κύκλους ορατότητας χωρισμένους από κομμάτια σκότους. Ο αέρας είναι πιο κρύος εδώ. Αισθητή διαφορά. Και η μυρωδιά γίνεται πιο έντονη. Εκείνο το γλυκερό χημικό άρωμα που σε κάνει να θες να αναπνέεις από το στόμα. Ελέγχω κάθε πόρτα μεθοδικά. Όλες κλειδωμένες. Όλες ανέπαφες. Κανένα σημάδι παραβίασης ή βανδαλισμού. Το κτίριο είναι ασφαλές. Πάντα ήταν ασφαλές. Αυτό επαναλαμβάνω στον εαυτό μου. Τρίτος όροφος. Πτέρυγα απομόνωσης. Δεν θέλω να είμαι εδώ. Ειδικά μετά χθες βράδυ. Αλλά είναι μέρος της περιπολίας. Μέρος της δουλειάς. Συνέχισε να περπατάς. Έλεγξε τις πόρτες. Μην κοιτάς πολύ προσεκτικά από τα παράθυρα. Περνάω από το δωμάτιο 17. Αυτό που άκουσα ήχους. Δεν κοιτάζω το παράθυρο. Απλώς ελέγχω το πόμολο. Κλειδωμένο. Συνεχίζω μπροστά. Αλλά τότε ακούω πάλι. Εκείνον τον ήχο κίνησης. Σύρσιμο υφάσματος. Και κάτι ακόμα. Αναπνοή. Αργή και κανονική. Σαν κάποιος να κοιμάται. Σταματάω. Δεν έπρεπε να σταματήσω, αλλά σταματάω. Κοιτάζω την πόρτα. Το μικρό παράθυρο με το θολό γυαλί. Ένα κομμάτι μου θέλει να τρέξει. Ένα κομμάτι μου πρέπει να μάθει. Πλησιάζω το φακό. Εστιάζω μέσα από το βρώμικο γυαλί. Και αυτή τη φορά βλέπω καθαρά. Υπάρχει κάποιος στο κρεβάτι. Ανθρώπινη μορφή κάτω από λευκό σεντόνι. Στήθος που ανεβοκατεβαίνει με κανονική αναπνοή. Σαν να κοιμάται απλώς ειρηνικά. Η καρδιά μου καλπάζει, αλλά αναγκάζω τη φωνή μου να παραμείνει ήρεμη. «Γεια σας», φωνάζω. «Είμαι φύλακας ασφαλείας. Αυτή η περιοχή είναι κλειστή. Δεν θα έπρεπε να βρίσκεστε εδώ». Η φιγούρα δεν κινείται. Η αναπνοή συνεχίζεται, αμετάβλητη. «Γεια σας», επαναλαμβάνω πιο δυνατά. «Με ακούτε? Πρέπει να βγείτε από αυτή την περιοχή». Τίποτα.
Μόνο εκείνη η υπνοτική κίνηση του στήθους που ανεβοκατεβαίνει. Πιάνω τον ασύρματο. Θα έπρεπε να καλέσω τον δοχεϊταρίζο. Είναι το πρωτόκολλο. Κάθε ανομαλία πρέπει να αναφέρεται αμέσως. Αλλά όταν φέρνω τον ασύρματο στα χείλη, διστάζω. Τι ακριβώς θα πω? Ότι υπάρχει κάποιος που κοιμάται σε ένα δωμάτιο που θα έπρεπε να είναι άδειο εδώ και δεκαετίες. Ότι ακούω αναπνοή μέσα από πόρτα βαρέως μετάλλου. Κι αν είναι η φαντασία μου πάλι, και αν ανοίξω αυτή την πόρτα και δεν είναι κανείς εκεί, όπως ακριβώς δεν ήταν κανείς όταν κοίταξα πιο προσεκτικά την τελευταία φορά. Πώς το εξηγώ αυτό? Πώς αποδεικνύει ότι είμαι ικανός για εργασία, ικανός να έχω την κόρη μου τα Σαββατοκύριακα, αν αναφέρω παρουσία ανθρώπων που δεν υπάρχουν? Κατεβάζω τον ασύρματο. Παίρνω μια βαθιά ανάσα. Κοιτάζω από το παράθυρο άλλη μια φορά. Η φιγούρα είναι ακόμα εκεί. Εντελώς ακίνητη τώρα, εκτός από την αναπνοή. Θα επιστρέψω, λέω δυνατά. Θα φέρω κλειδιά και θα ελέγξω σωστά. Μείνετε εκεί που είστε. Λες και η φιγούρα είχε επιλογή. Λες και μπορούσε να πάει κάπου. Συνεχίζω την περιπολία. Πιο γρήγορα τώρα. Ελέγχοντας πόρτες χωρίς πραγματικά να τις βλέπω. Εστιασμένος στο να ολοκληρώσω τον κύκλο και να γυρίσω στο φυλάκιο. Σε περιβάλλον φωτισμένο και κάμερες ασφαλείας και τηλέφωνο που συνδέεται με τον έξω κόσμο. 4ος όροφος. Παλιά διοικητική πτέρυγα. Ιατρεία, αίθουσες θεραπείας, χώρος αρχείων. Όλα εγκαταλειμμένα. Έπιπλα καλυμμένα με λευκά σεντόνια σαν φαντάσματα, φάκελοι σκορπισμένοι στο πάτωμα όπου αφέθηκαν όταν έκλεισε το μέρος. Λες και όλοι απλώς σταμάτησαν στη μέση της εργάσιμης μέρας και δεν επέστρεψαν ποτέ. 5ος όροφος. Η κορυφή. Περιοχή λιγότερο καθορισμένη. Αίθουσες αποθήκευσης, κυρίως. Ιατρικός εξοπλισμός παροχημένος. Κρεβάτια στιβαγμένα. Σκουριασμένα αναπηρικά αμαξίδια. Πράγματα που ήταν χρήσιμα κάποτε, αλλά τώρα είναι απλώς συντρίμμια του παρελθόντος. Υπάρχει ένα μεγάλο παράθυρο στο τέλος του διαδρόμου του 5ου ορόφου. Τη μέρα προσφέρει θέα της πόλης. Τη νύχτα, με μόνο τον φωτισμό ασφαλείας πίσω μου, γίνεται καθρέφτης. Βλέπω το είδωλό μου να περπατάει προς το μέρος μου. Στολιφύλακα, ανακλαστικό γυλαίκο, φακό στο χέρι. Φαίνομαι κουρασμένος. Φαίνομαι φοβισμένος. Φαίνομαι ακριβώς όπως κάποιος που αμφισβητεί τη λογική του. Πλησιάζω στο παράθυρο. Κοιτάζω μέσα από το είδωλό μου την πόλη πέρα. Φώτα σκορπισμένα. Ζωή που συμβαίνει εκεί έξω. Άνθρωποι που κοιμούνται ή δουλεύουν ή κάνουν ό,τι κάνουν οι φυσιολογικοί άνθρωποι στις 11 το βράδυ μιας Πέμπτης. Κανένας τους δεν ξέρει ότι είμαι εδώ. Κανένας τους δεν νοιάζεται. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν είμαι ακόμα μέρος εκείνου του κόσμου. Αν όταν φεύγω από εδώ την αυγή, επιστρέφω πραγματικά στην πόλη που βλέπω από το παράθυρο, ή αν απλώς μετακινούμε σε μία άλλη εκδοχή της απομόνωσης. Το άδειο μου διαμέρισμα. Οι μοναχικές μου ρουτίνες. Ο τρόπος που οι άνθρωποι κοιτάζουν μέσα από εμένα στο σούπερ μάρκετ σαν να είμαι διάφανος. Ίσως γινόμουν ήδη αόρατος πριν δεχτώ αυτή τη δουλειά. Ίσως αυτό το κτίριο απλώς επιτάχυνε μια διαδικασία που ήταν ήδη σε εξέλιξη. Το είδωλό μου με κοιτάζει ανταποδίδοντας. Και για μια στιγμή, μόνο μια στιγμή, ορκίζομαι ότι βλέπω ένα άλλο είδωλο πίσω από το δικό μου. Μια άλλη φιγούρα με στολή. Πιο μακριά στον διάδρομο, αλλά όταν γυρίζω δεν υπάρχει κανείς. Άδειος διάδρομος. Μόνο σκιές και φως ασφαλείας που τρεμοπαίζει. Πλησιάζω το χέρι μου στο γυαλί. Το είδωλό μου κάνει το ίδιο. Τα δάχτυλά μας αγγίζονται μέσω της κρύας επιφάνειας. Και για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου νιώθω πίεση από την άλλη πλευρά. Σαν να υπήρχε πραγματικά ένα άλλο χέρι που πίεζε το δικό μου μέσα από το γυαλί. Σαν το είδωλό μου να είχε υπόσταση. Τραβιέμαι απότομα. Η αίσθηση εξαφανίζεται. Μόνο κρύο γυαλί και το μοναχικό μου είδωλο. Τίποτα άλλο. Πρέπει να ξεκουραστώ. Αυτή είναι η μόνη λογική εξήγηση. Πρέπει να ξεκουραστώ, μονολογώ. Χρειάζομαι σωστό ύπνο. Αυτό είναι αποτέλεσμα στέρησης ύπνου και στρες. Τίποτα άλλο. Κατεβαίνω τις σκάλες πίσω για το ισόγειο. Κάθε όροφος μία αιωνιότητα. Κάθε ήχος ενισχυμένος στη σιωπή. Τα βήματά μου αντιχούν παράξενα. Μοιάζουν να έρχονται από πολλαπλές κατευθύνσεις. Σαν να υπήρχε παραπάνω από ένα άτομο που κατέβαινε. Αλλά είναι απλώς η ιδιόμορφη ακουστική του κτηρίου. Το σύστημα εξαερισμού που παραμορφώνει τους ήχους. Τίποτα άλλο. Γυρίζω στο φυλάκιο. Κλειδώνω την πόρτα πίσω μου. Κάθομαι στη φθαρμένη περιστρεφόμενη καρέκλα. Κοιτάζω τις οθόνες ασφαλείας. Και παγώνω. Στην οθόνη του 3ου ορόφου υπάρχει κάποιος στον διάδρομο.
Φιγούρα με στολή σταματημένη μπροστά στο δωμάτιο 17. Ακριβώς εκεί που ήμουν πριν λίγα λεπτά. Η φιγούρα κοιτάζει το παράθυρο στην πόρτα. Στάση πανομοιότυπη με αυτή που πήρα εγώ. Φακός στραμμένος με τον ίδιο τρόπο. Είναι αδύνατον. Μόλις κατέβηκα από εκείνον τον όροφο. Κανείς δεν με προσπέρασε στις σκάλες. Δεν υπάρχει άλλη πρόσβαση. Και ούτως ή άλλως δεν υπάρχει κανένας άλλος στο κτίριο. Είμαι μόνος. Αλλά η φιγούρα είναι εκεί. Στην κοκόδη ασπρόμαυρη οθόνη. Καθαρή όσο είναι δυνατόν δεδομένης της ποιότητας της εικόνας. Ελέγχω το timestamp. Δείχνει τρέχουσα ώρα. Δεν είναι παλιά εγγραφή. Είναι ζωντανό. Συμβαίνει τώρα. Πιάνω το τηλέφωνο. Πληκτρολογώ τον αριθμό του δροιτερίζου που μου έδωσε για έκτακτες ανάγκες. Χτυπάει 6 φορές. Απαντάει με φωνή νησταγμένη και εκνευρισμένη. «Γιατρέ, υπάρχει κάποιος στο κτίριο», λέω. Τρίτος όροφος. Μόλις πέρασα από εκεί, δεν είδα κανέναν, αλλά εμφανίζεται στις κάμερες τώρα. Σιωπή για μια στιγμή. Μετά, «Είσαι σίγουρος ότι δεν είσαι εσύ ο ίδιος που βλέπεις στην εγγραφή?» «Δεν είναι εγγραφή. Είναι ζωντανό. Και εγώ είμαι εδώ στο φυλάκιο. Δεν μπορώ να είμαι σε 2 μέρη ταυτόχρονα». Άλλη σιωπή. Μεγαλύτερη. Μπορώ να τον ακούσω να αναπνέει, βαριά και σκεπτικά. «Δημήτρη», λέει τελικά, «πόση ώρα είσαι στο κτίριο σήμερα?» «Έφτασα στις 10 το βράδυ». «Γιατί?» «Και πριν από αυτό, χθες βράδυ». «Ναι», απάντησα. «Κανονική βάρδια». «Γιατί το ρωτάτε αυτό?» Ο δορτορίζος αναστενάζει. Είναι ένας ήχος βαθύς και κουρασμένος. Το είδος του αναστεναγμού που κουβαλάει βάρος ετών. «Δημήτρη, θέλω να με ακούσεις πολύ προσεκτικά. Οι κάμερες μερικές φορές δείχνουν υπολειμματικές εικόνες, ειδικά οι πιο παλιές. Είναι μια γνωστή τεχνική βλάβη. Δείχνει κίνηση από ώρες ή και μέρες πριν, υπερτιθέμενη στη ζωντανή ροή. Φαίνεται να συμβαίνει τώρα, αλλά είναι απλώς αντίλαλος του παρελθόντος». «Αυτό δεν βγάζει νόημα», διαμαρτύρομαι. «Η τεχνολογία δεν λειτουργεί έτσι». «Σε αυτό το κτίριο λειτουργεί», απαντάει. «Υπάρχει κάτι στην καλωδίωση, στον τρόπο που εγκαταστάθηκαν τα συστήματα. Δημιουργεί παρεμβολές. Μπορεί να βλέπεις τον εαυτό σου από την περιπολία του χθες ή της προηγούμενης εβδομάδας. Δεν είναι κανένας άλλος στο κτίριο μαζί σου. Ποτέ δεν είναι». «Αλλά η φιγούρα κινείται», αντιτείνω. «Κοιτάζει το δωμάτιο 17 τώρα, ακριβώς όπως έκανα πριν λίγα λεπτά. Σύμπτωση», λέει ο δορυσερίζος. «Κάνεις την ίδια περιπολία κάθε βράδυ. Ελέγχεις τις ίδιες πόρτες με τον ίδιο τρόπο. Φυσικά και φαίνεται πανομοιότυπο. Δημήτρη, χρειάζομαι να με εμπιστευτείς. Υπάρχει τεχνική εξήγηση για όλα όσα βλέπεις. Το κτίριο είναι παλιό. Τα συστήματα είναι ακόμα πιο παλιά. Περίεργα πράγματα συμβαίνουνε. Αλλά δεν είναι επικίνδυνα. Είναι απλώς ενοχλητικά. Υπάρχει κάτι στη φωνή του. Μια ποιότητα που δεν ήταν εκεί πριν. Σαν να διάβαζε από σενάριο. Σαν να είχε δώσει αυτήν ακριβώς την εξήγηση πολλές φορές στο παρελθόν. Σε πόσους φύλακες είπε ακριβώς αυτές τις λέξεις. Με ακριβώς αυτόν τον καθησυχαστικό, αλλά ελαφρώς απόμακροτόνο. «Γιατρέ», ρωτάω, «πόσοι νυχτοφύλακες δούλεψαν εδώ πριν από μένα?» Παύση. Μεγάλη. Μπορώ να τον ακούσω να αναπνέει μέσα από το τηλέφωνο. «Μερικοί», απαντάει τελικά. «Η εναλλαγή προσωπικού είναι συνηθισμένη σε αυτού του είδους τη θέση. Η νυχτερινή εργασία δεν είναι για όλους». Τι απέγιναν? Η Πόπη Σαμαρά, ο Μάνος Σιδέρης. Άλλη παύση. Ακόμα μεγαλύτερη. «Δημήτρη, είναι 3 το πρωί. Είσαι κουρασμένος. Η βαρδιά σου τελειώνει σε λίγες ώρες. Πήγαινε σπίτι. Ξεκουράσου. Θα σε δούμε πάλι αύριο βράδυ. Αν έχεις ακόμα ερωτήσεις, μπορούμε να τις συζητήσουμε σε κατάλληλη εργάσιμη ώρα». Θέλω να τον πιστέψω. Θέλω απελπισμένα να είναι αλήθεια. Ότι όλα έχουν λογική εξήγηση. Ότι δεν χάνω την κρίση μου ξανά. Αλλά ο τρόπος που απέφυγε τις ερωτήσεις μου. Ο τρόπος που η φωνή του ακουγόταν προβαρισμένη. Ο τρόπος που έμοιαζε να περιμένει ότι θα έπαιρνα τηλέφωνο, σαν να ήξερε ακριβώς τι θα ανέφερα. Έχει περάσει από αυτό ξανά. Με όλους τους άλλους φύλακες. Και ο καθένας τους τελικά σταμάτησε να γράφει αναφορές. Ο καθένας τους εξαφανίστηκε από το αρχείο με κάποιον τρόπο. «Εντάξει», λέω τελικά. «Καταλαβαίνω. Συγγνώμη για την ενόχληση». «Κανένα πρόβλημα», απαντάει. «Γι' αυτό είμαι εδώ. Αν χρειαστείς οτιδήποτε, κάλεσε. Δεν έχει σημασία η ώρα». Κλείνει. Μένω να κρατάω το τηλέφωνο για πολλή ώρα.
Μετά κοιτάζω πάλι τις οθόνες. Η φιγούρα εξαφανίστηκε. Ελέγχω τις άλλες κάμερες. Όλους τους ορόφους. Όλους τους διαδρόμους. Τίποτα. Μόνο άδειοι χώροι και σκιές. Ίσως ο Δόρτριο Ρίζος έχει δίκιο. Ίσως είναι απλώς τεχνική βλάβη. Οι πολυματικές εικόνες από προηγούμενες βάρδιες. Βγάζει νόημα σε κάποιο διαστρεβλωμένο επίπεδο. Αλλά τότε γιατί νιώθω σαν να παρακολουθούμε. Φτιάχνω κι άλλο καφέ. Κάθομαι στο φυλάκιο. Προσπαθώ να εστιάσω σε κάτι φυσιολογικό. Πιάνω το προσωπικό μου κινητό, ανοίγω τη συλλογή φωτογραφιών, κάνω scroll στις εικόνες της Σοφίας. Τα τελευταία της γενέθλια. Μέρα στο πάρκο. Ζωγραφιές που μου έδειξε περήφανα. Σταματάω σε μια συγκεκριμένη ζωγραφιά. Την έκανε την περασμένη εβδομάδα. Μου την έδειξε την Κυριακή πριν γυρίσει στο σπίτι της μητέρας της. Είναι αυτό το κτίριο. Αναγνωρίζω το χαρακτηριστικό σχήμα, τα στενά παράθυρα, τους 5 ορόφους. Και υπάρχουν φιγούρες στα παράθυρα. Πολλαπλές φιγούρες, όλες ζωγραφισμένες με μαύρο μολύβι, όλες πανομοιότυπες. Τότε σκέφτηκα ότι ήταν απλώς ο τρόπος που ζωγραφίζει ανθρώπους. Η Σοφία ακόμα αναπτύσσει τις καλλιτεχνικές της δεξιότητες. Όλες οι ανθρώπινες φιγούρες της τείνουν να μοιάζουν. Στρογγυλό κεφάλι, ορθογώνιο σώμα, χέρια σαν ξυλάκια. Αλλά κοιτάζοντας τώρα, με όλα όσα συμβαίνουν, οι φιγούρες μοιάζουν πιο εσκεμμένες. Σαν να προσπαθούσε να δείξει ότι όλες είναι το ίδιο άτομο. Το ίδιο άτομο σε πολλαπλά παράθυρα. Πολλαπλές εκδοχές της ίδιας ύπαρξης. Και υπάρχει κάτι γραμμένο στη γωνία. Παιδικά γράμματα. Ο μπαμπάς στη δουλειά. Πώς ήξερε που δουλεύω? Ποτέ δεν πήγα τη Σοφία στο νοσοκομείο. Ποτέ δεν έδειξα φωτογραφίες. Ανέφερα ότι δουλεύω ως φύλακας ασφαλείας, αλλά ποτέ δεν διευκρίνησα την τοποθεσία. Η πρώην γυναίκα μου σίγουρα δεν θα το έλεγε. Με το ζόρι ξέρει που βρίσκεται αυτό το μέρος. Ίσως η Σοφία είδε κάτι online. Ίσως ανέφερα το όνομα του νοσοκομείου χωρίς να το καταλάβω. Ίσως είναι απλώς σύμπτωση που το κτίριο στη ζωγραφιά της μοιάζει με αυτό. Αλλά οι πολλαπλές πανομοιότυπες φιγούρες. Αυτό με ταράζει με έναν τρόπο που δεν μπορώ να αρθρώσω πλήρως. Φυλάω το κινητό, κοιτάζω το ρολόι. 1 ώρα και 15 λεπτά μέχρι την επόμενη περιπολία. 75 λεπτά για να καθίσω εδώ μόνος με τις σκέψεις μου και τις οθόνες που δείχνουν άδειους διαδρόμους που ίσως δεν είναι τόσο άδειοι όσο φαίνονται. Θυμάμαι τι είπε η Λουκία. Οι αναφορές των προηγούμενων φυλάκων. Αρχιοθετημένες στο κάτω σιρτάρι. Για να έχω μια εικόνα, είπε. Αν αρχίσω να παρατηρώ πράγματα. Λοιπόν, σίγουρα παρατηρώ πράγματα. Σηκώνομαι. Περπατάω μέχρι το δωματιάκι προσωπικού. Η πόρτα τρίζει ελαφρά ανοίγοντας. Μυρωδιά παλιού καφέ και κάτι που μπορεί να είναι μούχλα. Η μεταλλική αρχαιοθήκη στη γωνία, ακριβώς εκεί που είπε η Λουκία. 4 σιρτάρια. Το κάτω έχει μικρή κλειδαριά, αλλά δεν είναι κλειδωμένο. Τραβάω. Τρίζει διαμαρτυρόμενο. Μέσα υπάρχει μια στίβα φακέλων, ξεθοριασμένη φάκελη μανίλα, ετικέτες γραμμένες στο χέρι, ονόματα που δεν αναγνωρίζω. Μάνος Σιδέρης, Αντριάννα Κωστοπούλου, Γιάννης Μενέγος, Ροβέρτος Φωτιάδης. 8 φάκελοι συνολικά, 8 προηγούμενοι νυχτοφύλακες. Πιάνω τον πρώτο, Μάνος Σιδέρης. Ανοίγω. Μέσα υπάρχει μια στίβα αναφορών βάρδιας, τυποποιημένα έντυπα συμπληρωμένα στο χέρι. Η παλαιότερη ημερομηνία είναι από το 2012. Η πιο πρόσφατη είναι 3 μήνες αργότερα. Διαβάζω τις πρώτες καταχωρήσεις. Είναι πεζές, λίστα ελέγχου, πόρτες ελεγμένες, παράθυρα ελεγμένα, τίποτα ασυνήθιστο. Ο γραφικός χαρακτήρας είναι καθαρός και τακτοποιημένος. Αλλά καθώς προχωράω χρονολογικά, ο γραφικός χαρακτήρας αλλάζει. Γίνεται λιγότερο τακτοποιημένος. Πιο πιεσμένος. Λέξεις περιστασιακά μουτζουρωμένες και ξαναγραμμένες. Και το περιεχόμενο αρχίζει να αποκλίνει από την τυποποιημένη μορφή. Καταχώρηση 15 Απριλίου 2012. Άκουσα φωνές στη πτέρυγα απομόνωσης. Έλεγξα όλα τα δωμάτια. Άδεια. Το σύστημα εξαερισμού δημιουργεί αντίλαλους, όπως εξήγησε ο Δόκτωρ Ρίζος. Με διαβεβαίωσε ότι αυτό είναι σύνηθες. Ότι και οι προηγούμενοι φύλακες το παρατήρησαν. Ότι περνάει με τον καιρό, καθώς συνηθίζει στους φυσικούς ήχους του κτηρίου. Καταχώρηση 18 Απριλίου. Οι φωνές γίνονται πιο καθαρές. Μπορώ να ξεχωρίσω μεμονωμένες λέξεις τώρα. Συζητήσεις για ασθενείς. Για δοσολογίες. Για εξέλιξη φάσεων. Ορολογία που αναγνωρίζω αμυδρά, αλλά δεν μπορώ να πλαισιώσω πλήρως.
Γιατί αυτές οι παλιές ηχογραφήσεις συνεχίζουν να παίζουν μέσω του συστήματος. Ο Δόκτωρα Ρίζος είπε ότι θα ελέγξει αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τους αεραγωγούς που μπορεί να ενισχύει υπολειμματικούς ήχους. Καταχώρηση 28 Απριλίου. Φωνές πάλι. Αυτή τη φορά συζητούσαν για ιατρικές διαδικασίες. Το ηχογράφησα στην κασέτα για τεκμηρίωση. Κατά την ακρόαση, περιλαμβάνει τη δική μου φωνή να συζητά πρωτόκολλα που δεν καταλαβαίνω. Δεν θυμάμαι να μιλάω. Ο Δόκτωρ Ρίζος λέει ότι είναι μόλυνση από παλιά εγγραφή στην κασέτα. Ότι οι παλιές κασέτες μερικές φορές πιάνουν υπολειμματικά ηλεκτρομαγνητικά σήματα προηγούμενων εγγραφών. Βγάζει νόημα τεχνικά. Πρέπει να βγάζει νόημα. Καταχώρηση 26 Απριλίου. Βρήκα τον φακό μου στον δεύτερο όροφο σήμερα. Αλλά κρατούσα τον φακό μου. Άγγιξα αυτόν που βρήκα. Ήταν ζεστός. Σαν να είχε χρησιμοποιηθεί πρόσφατα. Οι μπαταρίες ήταν στη μέση. Τον πήγα στο φυλάκιο. Τώρα έχω 2 πανομοιότυπους φακούς. Τυπικό μοντέλο που δίνεται στους φύλακες. Αλλά παρέλαβα μόνο έναν. Καταχώρηση 29 Απριλίου. Είδα τον εαυτό μου στις κάμερες ασφαλείας του τρίτου ορόφου. Αλλά ήμουν στο φυλάκιο. Ο Δόκτωρ Ρίζος το εξηγεί ως υπολειμματικές εικόνες. Το παλιό σύστημα δημιουργεί επικαλύψεις. Πρέπει να εμπιστευτώ την τεχνική εξήγηση. Πρέπει να πιστέψω ότι υπάρχει λογική εξήγηση. Η εναλλακτική είναι απαράδεκτη. Η εναλλακτική σημαίνει ότι χάνω την επαφή με την πραγματικότητα ξανά. Καταχώρηση 6 Μαΐου. Βρήκα το καρτελάκι μου σε συρτάρι διοικητικού γραφείου. Αλλά φοράω το καρτελάκι μου. Αυτό το άλλο είναι φθαρμένο σαν να έχει χρόνια χρήσης. Το όνομα είναι σωστό. Η φωτογραφία είναι σωστή. Αλλά η ημερομηνία έκδοσης είναι 1983. Αδύνατον, δεν είχα γεννηθεί το 1983. Καταχώρηση 13 Μαΐου. Δεν μπορώ πια να ξεχωρίσω ποια βάρδια είναι πια. Οι αναμνήσεις ανακατεύονται. Θυμάμαι να κάνω περιπολίες που δεν έχουν γίνει ακόμα. Ή που έχουν ήδη γίνει εβδομάδες πριν. Ο χρόνος μοιάζει να διπλώνει στον εαυτό του εδώ. Ο Δόκτωρ Ρίζος λέει ότι είναι αϊπνία. Ότι οι παρατεταμένες νυχτερινές βάρδιες δημιουργούν χρονική σύγχυση. Συνταγογράφησε φάρμακο για τον ύπνο. Καταχώρηση 20 Μαΐου. Είδα την κόρη μου στους διαδρόμους. Αλλά ζει σε άλλη πόλη με τη μάνα της. Δεν μπορεί να είναι εδώ. Φώναξα το όνομά της. Γύρισε. Δεν ήταν η κόρη μου. Ήταν κάποιος που φορούσε το πρόσωπό της. Όταν ανοιγόκλεισα τα μάτια, εξαφανίστηκε. Πρέπει να πάρω ρεπό. Πρέπει να κοιμηθώ σωστά. Καταχώρηση 25 Μαΐου, γραφικός χαρακτήρας σχεδόν δυσανάγνωστος. Υπάρχουν πολλαπλοί από εμένα τώρα. Τους βλέπω στις κάμερες. Τους βλέπω στα παράθυρα. Τους βλέπω σε αντανακλάσεις. Όλοι κάνουν την περιπολία. Όλοι ελέγχουν τις ίδιες πόρτες. Όλοι γράφουν τις ίδιες αναφορές. Ο Δόκτωρ Ρίζος λέει ότι δεν υπάρχει κανένας άλλος εδώ. Λέει ότι είμαι εγώ, πάντα ήμουνα μόνο εγώ. Αλλά πόσοι από εμένα υπάρχουν, ποιος από αυτούς είμαι εγώ πραγματικά. Η τελική καταχώρηση έχει ημερομηνία 3 Ιουνίου. Μόνο μία γραμμή. Δεν μπορώ να φύγω. Προσπάθησα. Οι πόρτες δεν ανοίγουν από μέσα. Είμαι παγιδευμένος στην αιώνια βάρδια. Μετά από αυτό, τίποτα. Ο φάκελος τελειώνει απότομα. Νιώθω ρίγος να διαπερνά τη ραχοκοκαλιά μου. Βάζω τον φάκελο του Μάνου Σιδέρη πίσω. Πιάνω τον επόμενο, Αντριάννα Κωστοπούλου. Η ιστορία είναι τρομακτικά παρόμοια. Ξεκινάει φυσιολογικά. Επιδεινώνεται προοδευτικά. Χρονική σύγχυση. Πολλαπλές εκδοχές του εαυτού της. Ανικανότητα να ξεχωρίσει ανάμνηση από τρέχουσα εμπειρία. Η τελευταία της καταχώρηση είναι διαφορετική, αλλά εξίσου ανησυχητική. Είχα δίκιο. Δεν είμαστε φύλακες. Είμαστε ασθενείς. Πάντα ήμασταν. Το νοσοκομείο δεν έκλεισε ποτέ. Απλώς άλλαξε ποιος είναι από τη μέσα μεριά και ποιος από την έξω. Γιάννης Μενέγος, Ροβέρτος Φωτιάδης. Κάθε φάκελος αφηγείται παραλλαγή της ίδιας ιστορίας. Φυσιολογική αρχή. Σταδιακή επιδείνωση. Αυξανόμενη σύγχυση. Και όλοι τελειώνουν απότομα, χωρίς λύση, χωρίς εξήγηση, γιατί σταμάτησαν να γράφουν ή τι τους συνέβη. 8 νυχτοφύλακες πριν από μένα. 8 άνθρωποι που βίωσαν ακριβώς αυτό που βιώνω εγώ. Και κανένας τους δεν φαίνεται να είχε καλό τέλος. Ελέγχω ημερομηνίες. Η πιο πρόσφατη φύλακας πριν από μένα ήταν η Πόπη Σαμαρά. Οι καταχωρήσεις της τελειώνουν μόλις 2 μήνες πριν. Αρχίζω να διαβάζω τον φάκελό της από την αρχή. Ήταν 41 ετών. Πτυχιούχος ψυχολογίας, αλλά δεν άσκησε ποτέ. Δούλευε σε ιδιωτική ασφάλεια για χρόνια.
Διαζευγμένη. Χωρίς παιδιά. Συστάσεις άψογες. Οι πρώτες της καταχωρήσεις είναι επαγγελματικές. Λεπτομερείς. Τεκμηριώνει κάθε ανομαλία σχολαστικά. Ακριβείς ώρες. Αντικειμενικές περιγραφές. Σαν κάποιον που χτίζει μια υπόθεση συγκεντρώνοντας αποδείξεις. Αλλά καθώς περνούν οι εβδομάδες, ο τόνος αλλάζει. Αρχίζει να κάνει συνδέσεις. Παρατηρεί μοτίβα. Οι ήχοι έρχονται πάντα από τα ίδια δωμάτια. Οι φιγούρες στις κάμερες εμφανίζονται τις ίδιες ώρες. Οι αντίλαλοι ακολουθούν προβλέψιμες αλληλουχίες. Σαν να υπάρχει μια ρουτίνα που εκτελείται. Μια ρουτίνα που επαναλαμβάνεται επαόριστον. Γράφει σε μια καταχώρηση του Απριλίου. Είναι σαν χρονική λούπα, αλλά δεν είναι ο χρόνος που κάνει λούπα. Είμαστε εμείς. Πολλαπλές εκδοχές του εαυτού μας που υπάρχουν ταυτόχρονα, κάθε μια εκτελώντας την ίδια λειτουργία, ακολουθώντας το ίδιο σενάριο. Το κτίριο δεν είναι στοιχειωμένο από φαντάσματα. Είναι στοιχειωμένο από εμάς τους ίδιους. Από όλες τις εκδοχές μας που έχουν υπάρξει εδώ και όλες τις εκδοχές που θα υπάρξουμε ακόμα. Η τελευταία σημείωση έχει ημερομηνία 3 εβδομάδες πριν προσληφθώ εγώ. Γράφει: βρήκα το πρωτόκολλο Ουροβόρος. Είναι όλα στα αρχεία του πρώτου ορόφου. Πειραματική θεραπεία του 1983. Ασθενής με διασχιστική διαταραχή. Οι γιατροί προσπάθησαν να δημιουργήσουν λούπες ταυτότητας. Να κάνουν τους ασθενείς να γίνουν μέρος της ιδρυματικής ρουτίνας. Κάποιοι δεν έφυγαν ποτέ γιατί δεν μπορούσαν να φύγουν. Έγιναν το κτίριο. Και τώρα το κτίριο μας κάνει μέρος του και μας. Από κάτω γράφει, με γραφικό χαρακτήρα αλλοιωμένο και βιαστικό: αν το διαβάζεις αυτό, ναι φύλακα, φύγε όσο μπορείς. Μην ολοκληρώσεις την τρίτη εβδομάδα. Κάτι συμβαίνει την τρίτη εβδομάδα. Κάτι αλλάζει. Αρχίζεις να γίνεσαι μόνιμος. Αρχίζεις να εμφανίζεσαι σε στιγμές που δεν έχεις ζήσει ακόμα. Αρχίζεις να αφήνεις ίχνη του εαυτού σου μέσα στον χρόνο. Και τελικά δεν μπορείς πια να ξεχωρίσεις ποια εκδοχή σου είναι η αληθινή. Όλες είναι εξίσου αληθινές. Όλες είναι παγιδευμένες. Υπάρχει μια τελευταία γραμμή, γραμμένη τόσο αχνά που σχεδόν δεν μπορώ να τη διαβάσω. Θα έπρεπε να είχα φύγει. Αλλά τώρα όταν προσπαθώ, πάντα καταλήγω να επιστρέφω. Οι πόρτες ανοίγουν σε διαδρόμους. Πάντα στους διαδρόμους. Δεν μπορώ να βρω την έξοδο. Δεν ξέρω αν υπάρχει πια έξοδος για μένα. Τρίτη εβδομάδα. Είμαι στην τρίτη μου εβδομάδα. Αυτή είναι η ένατη βάρδιά μου. Κλείνω το φάκελο με χέρια που τρέμουνε. Τους βάζω όλους πίσω στο σιρτάρι. Κλείνω. Γυρίζω στο φυλάκιο. Πρέπει να σκεφτώ. Πρέπει να αποφασίσω τι θα κάνω. Θα μπορούσα να φύγω τώρα. Να εγκαταλείψω τη βάρδια. Να φύγω και να μην ξαναγυρίσω ποτέ. Αλλά αυτό σημαίνει ότι χάνω τη δουλειά. Σημαίνει να εξηγήσω γιατί άφησα το πόστο χωρίς προειδοποίηση. Σημαίνει πιθανή νομική ενέργεια για αθέτηση συμβολαίου. Σημαίνει οριστικά απώλεια της επιμέλειας της σοφίας. Ή θα μπορούσα να μείνω. Να ολοκληρώσω τη βάρδια. Να εκλογικεύσω τα πάντα ως στρες και αυθυποβολή. 8 άνθρωποι πριν από μένα είχαν παρόμοιες εμπειρίες, όχι επειδή υπάρχει κάτι πραγματικά λάθος με το κτίριο, αλλά επειδή η νυχτερινή εργασία σε εγκαταλελειμμένο ψυχιατρίο φυσικά προκαλεί παράνοια. Είναι αυτοτροφοδοτούμενο. Διαβάζεις για άλλους φύλακες που είχαν παράξενες εμπειρίες, οπότε αρχίζεις να έχεις κι εσύ παράξενες εμπειρίες. Αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Αλλά τι γίνεται με την ηχογράφηση και τις κάμερες και το καρτελάκι που βρήκε ο Μάνος Σιδέρης από το 1983 και τη ζωγραφιά της Σοφίας. Το ρολόι δείχνει 12:30. Ώρα για τη δεύτερη περιπολία. Πρέπει να αποφασίσω. Να κάνω το καθήκον μου ή να διαφυλάξω τη λογική μου. Η λογική, ανακαλύπτω, είναι πολυτέλεια που δεν μπορώ να μου επιτρέψω. Χρειάζομαι αυτή τη δουλειά. Πρέπει να αποδείξω ότι είμαι αξιόπιστος. Πρέπει να είμαι πατέρας για την κόρη μου. Οπότε σηκώνομαι. Παίρνω τον φακό, ελέγχω τον ασύρματο και ξεκινάω την περιπολία. Γιατί αυτό κάνω. Αυτό έκαναν όλοι οι φύλακες πριν από μένα. Ακολουθούμε τη ρουτίνα. Εκτελούμε το καθήκον μας. Ακόμα και όταν κάθε ένστικτο ουρλιάζει να τρέξουμε. Το ισόγειο είναι φυσιολογικό. Πάντα είναι φυσιολογικό. Είναι μόνο όταν ανεβαίνεις που τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Πρώτος όροφος. Χώρος αρχείων. Κινούμε ανάμεσα στις σειρές των μεταλλικών ντουλαπιών. Έγγραφα δεκαετιών. Ολόκληρες ζωές συμπιεσμένες σε φακέλους μανίλα. Και κάπου εδώ, σύμφωνα με την Πόπη Σαμαρά, είναι τα αρχεία του πρωτοκόλου Ουροβόρος. Η εξήγηση των πάντων. Θα έπρεπε να ψάξω. Θα ήταν εύκολο. Τα αρχεία πιθανότατα είναι οργανωμένα χρονολογικά ή αλφαβητικά.
Θα μπορούσα να βρω το 1983. Θα μπορούσα να διαβάσω για τα πειράματα. Θα μπορούσα επιτέλους να καταλάβω τι συμβαίνει. Αλλά μετά τι? Αν επιβεβαιώσω ότι υπάρχει κάτι ειλικρινά μη φυσιολογικό εδώ, τι κάνω με αυτή την πληροφορία? Σε ποιον το λέω? Ποιος θα πίστευε? Και το πιο σημαντικό, αν ανακαλύψω την πλήρη αλήθεια, θα είμαι ακόμα ικανός να φύγω. Η Πόπη Σαμαρά βρήκε το πρωτόκολλο Ουροβόρος και η τελευταία της καταχώρηση ήταν 3 εβδομάδες αργότερα. Ό,τι κι αν διάβασε δεν την απελευθέρωσε. Ίσως έκανε το αντίθετο. Οπότε προσπερνώ τα αρχεία χωρίς να σταματήσω. Συνεχίζω την περιπολία. Αγνοώ την περιέργεια που καίει μέσα μου. Δεύτερος όροφος. Πιο κρύο εδώ. Πάντα πιο κρύο. Η ανάσα παράγει σύννεφα ατμού. Δεν θα έπρεπε. Το σύστημα θέρμανσης λειτουργεί. Ο θερμοστάτης στο φυλάκιο δείχνει σταθερή θερμοκρασία σε όλο το κτίριο. Αλλά εδώ μπορώ να δω την ίδια μου την ανάσα. Ελέγχω τις πόρτες μηχανικά. Κλειδωμένες. Όλες κλειδωμένες. Πάντα κλειδωμένες. Τρίτος όροφος. Πτέρυγα απομόνωσης. Κάθε βήμα μοιάζει πιο βαρύ. Σαν η βαρύτητα να αυξάνεται καθώς ανεβαίνω. Τα πνευμόνια μου δουλεύουν πιο σκληρά. Η καρδιά χτυπάει πιο δυνατά. Πλησιάζω στο δωμάτιο 17. Την πόρτα όπου είδα τη φιγούρα να κοιμάται, όπου άκουσα αναπνοή μέσα από συμπαγές μέταλλο. Θα ελέγξω απλώς το πόμολο, λέω στον εαυτό μου. Όπως όλες τις άλλες πόρτες. Θα αγγίξω, θα επιβεβαιώσω ότι είναι κλειδωμένη, θα συνεχίσω μπροστά. Τίποτα άλλο. Αλλά όταν φτάνω το πόμολο, διστάζω. Υπάρχει ζέστη που εκπέμπεται από την πόρτα. Ζέστη αισθητή ακόμα και μέσα από το γάντι που φοράω. Σαν να υπήρχε ζωντανός άνθρωπος από την άλλη πλευρά. Ανθρώπινο σώμα που ακτινοβολεί θερμοκρασία. Βάζω το αυτί μου στο μέταλλο. Ακούω αναπνοή. Αργή. Κανονική. Βαθιά. Ήχος κάποιου σε βαθύ ύπνο. «Γεια σας», φωνάζω. Υπάρχει κάποιος εκεί. Η αναπνοή σταματάει. Απόλυτη σιωπή. Μετά κίνηση. Ήχος εντονιών που κουνιούνται. Βήματα ξυπόλυτα σε κρύο πάτωμα. Πλησιάζουν την πόρτα. Τραβιέμαι πίσω ενστικτωδώς. Φακός στραμμένος στο μικρό παράθυρο. Περιμένοντας να δω πρόσωπο να εμφανίζεται. Περιμένοντας να δω όποιον κι αν είναι στην άλλη πλευρά. Το παράθυρο παραμένει άδειο. Αλλά ακούω φωνή. Τη δική μου φωνή. Να μιλάει από μέσα από το κλειδωμένο δωμάτιο. «Δημήτρη», λέει. «Είναι η φωνή μου, αλλά δεν προέρχεται από μένα. Είσαι εσύ από την άλλη πλευρά. Μπορείς να με ακούσεις». «Αυτό δεν είναι αληθινό», ψιθυρίζω. «Δεν είσαι αληθινός». «Είμαι τόσο αληθινός όσο εσύ», απαντάει η φωνή μου. «Ίσως περισσότερο. Εγώ ξέρω που είμαι. Εσύ ακόμα προσποιείσαι ότι μπορείς να φύγεις». «Θα φύγω τώρα», ανακοινώνω. Ολοκληρώνω την περιπολία. Όταν τελειώσει η βάρδια, θα φύγω. Θα πάω σπίτι. Θα δω την κόρη μου το Σαββατοκύριακο. Γέλιο. Το δικό μου γέλιο, αλλά παραμορφωμένο. Πικρό. Θα πας, όντως. Πόσες φορές το είπες αυτό πριν? Πόσες βάρδιες πριν? Πόσες εκδοχές μας έχουν πει ακριβώς τις ίδιες λέξεις? Απομακρύνομαι από την πόρτα. Συνεχίζω να περπατάω. Αναγκάζω τα πόδια μου να κινηθούν. Δεν κοιτάζω πίσω. Δεν απαντάω. «Συνέχισε να περπατάς», είπε η Λουκία. «Αν ακούσεις τη φωνή σου, δεν είσαι εσύ. Αλλά αν δεν είμαι εγώ, ποιος είναι?» Ολοκληρώνω την περιπολία σε κατάσταση που μόνο ως ελεγχόμενος πανικός μπορεί να περιγραφεί. Ελέγχω κάθε πόρτα, χωρίς πραγματικά να τις βλέπω. Κινούμε με καθαρή μυϊκή μνήμη. Ρουτίνα, εκτελεσμένη τόσες φορές που το σώμα μου μπορεί να την κάνει, ενώ το μυαλό μου ουρλιάζει. Τέταρτος όροφος. Πέμπτος όροφος. Κατεβαίνω. Ισόγειο. Φυλάκιο. Κλειδώνω την πόρτα. Κάθομαι. Τρέμοντας. Κοιτάζω τις οθόνες. Φιγούρα στον τρίτο όροφο πάλι. Σταματημένη μπροστά στο δωμάτιο 17. Σαν να αφουγκραζόταν κάτι. Σαν να είχε συζήτηση με κάποιον από την άλλη πλευρά της πόρτας. Το timestamp δείχνει τρέχουσα ώρα. Ζωντανό. Δεν είναι παλιά εγγραφή. Δεν είναι υπολοιματική εικόνα. Ελέγχω την κάμερα του φυλακίου. Θα έπρεπε να δείχνει εμένα. Καθισμένο εδώ, να κοιτάζω τις οθόνες. Αλλά η κάμερα δείχνει άδειο δωμάτιο. Άδεια καρέκλα, κανέναν στο φυλάκιο. Ξυπνάω για να απαντήσω, αλλά ήμουν παρόν. Μπορούσε να δει, σίγουρα. Αφού κοιτούσαν σίγουρα μέσα από την οπτική γωνία. Μαρτυρία. Είμαι εδώ. Είμαι αληθινός.
Μπορώ να δω τα χέρια μου. Μπορώ να νιώσω την καρδιά μου να χτυπάει. Μπορώ να νιώσω το σκληρό πλαστικό της καρέκλας από κάτω μου. Αλλά η κάμερα δείχνει κενό χώρο. Σηκώνομαι. Πλησιάζω την κάμερα. Κουνάω το χέρι. Τίποτα. Η εικόνα δεν αλλάζει. Συνεχίζει να δείχνει άδειο φυλάκιο. Ίσως η κάμερα είναι χαλασμένη. Ίσως δείχνει εικόνα από όταν δεν ήμουν εδώ. Η πολυματική εικόνα, όπως εξήγησε ο Δωρεσταρίζος. Αλλά οι άλλες κάμερες λειτουργούνε. Δείχνουν τη φιγούρα στον τρίτο όροφο, σε πραγματικό χρόνο. Γιατί μόνο η κάμερα του φυλακίου να δείχνει λάθος εικόνα. Εκτός κι αν δεν είναι λάθος εικόνα. Εκτός κι αν είναι σωστή και εγώ είμαι αυτός που κάνει λάθος. Για το πού είμαι. Για το πότε είμαι. Για το αν είμαι ακόμα αληθινός με τρόπο που έχει σημασία. Πιάνω το τηλέφωνό μου. Χρειάζομαι άγκυρα. Χρειάζομαι απόδειξη ότι υπάρχω έξω από αυτό το κτίριο. Καλώ την πρώην γυναίκα μου. Δεν με νοιάζει που είναι 1 το πρωί. Δεν με νοιάζει που θα εκνευριστεί. Χρειάζομαι να ακούσω ανθρώπινη φωνή. Χρειάζομαι επιβεβαίωση. Χτυπάει. Και χτυπάει. Και χτυπάει. Πηγαίνει στον τηλεφωνητή. Η ηχογραφημένη φωνή της που ζητάει να αφήσω μήνυμα. «Μαρίνα», λέω μετά το μπιπ. «Είμαι εγώ, ο Δημήτρης. Ξέρω ότι είναι αργά. Απλώς χρειαζόμουν να ακούσω τη φωνή σου. Ή τη φωνή κάποιου. Να επιβεβαιώσω ότι υπάρχει ακόμα ένας κόσμος έξω από αυτό το μέρος. Κάλεσε όταν μπορέσεις. Σε παρακαλώ». Κλείνω. Κοιτάζω την οθόνη του τηλεφώνου. Η ώρα είναι σωστή. Η ημερομηνία είναι σωστή. Όλα φαίνονται φυσιολογικά. Αλλά υπάρχει κάτι λάθος με τις μπάρες του σήματος. Αυξομειώνονται. 2 μπάρες, μετά 4, μετά καμία, μετά 5. Σαν το τηλέφωνο να μην μπορεί να αποφασίσει πού βρίσκεται ή τι είδους σύνδεση έχει. Προσπαθώ να καλέσω τη Σοφία. Προφανώς κοιμάται. Προφανώς δεν θα το σηκώσει. Αλλά πρέπει να προσπαθήσω. Χρειάζομαι οποιαδήποτε σύνδεση. Πηγαίνει κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Τηλέφωνο κλειστό ή εκτός δικτύου. «Μικρή μου», ψιθυρίζω στην ηχογράφηση. «Είναι ο μπαμπάς. Απλώς ήθελα να πω καληνύχτα. Ακόμα κι αν κοιμάσαι. Ακόμα κι αν δεν θα το ακούσεις αυτό μέχρι αύριο. Σ' αγαπώ. Και θα σε δω το Σαββατοκύριακο. Θα κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Ό,τι θέλεις. Μπορώ να σε πάω σε εκείνο το πάρκο που σου αρέσει. Ή μπορούμε να μείνουμε σπίτι και να ζωγραφίσουμε. Ό,τι διαλέξεις». Η φωνή μου σπάει ελαφρώς στο τέλος. Το κλείνω γρήγορα πριν χειροτερέψει. Προσπαθώ να καλέσω τη Λουκία. Τον αριθμό που μου έδωσε για έκτακτες ανάγκες. Χτυπάει 1 φορά. Μετά παράξενος τόνος. Αυτοματοποιημένη εγγραφή που λέει ότι ο αριθμός δεν είναι σε λειτουργία. Ελέγχω τον αριθμό. Είναι σωστός. Τον αποθήκευσα στο τηλέφωνο μου την πρώτη εβδομάδα. Η Λουκία προσωπικά μου υπαγόρευσε τα ψηφία και έβλεπε καθώς τα πληκτρολογούσα. Δεν υπάρχει λάθος. Αλλά μίλησα μαζί της πριν από μόλις 5 ώρες. Την είδα να φεύγει, μου είπε για τις αναφορές. Για τους προηγούμενους φύλακες. Ή μήπως την είδα. Όσο περισσότερο το σκέφτομαι, τόσο περισσότερο η ανάμνηση μοιάζει θολή. Θυμάμαι να βλέπω τη Λουκία. Θυμάμαι τη συζήτηση. Αλλά όταν προσπαθώ να εστιάσω στις συγκεκριμένες λεπτομέρειες, διαλύονται. Σαν να προσπαθείς να θυμηθείς ένα όνειρο μερικές ώρες αφού ξυπνήσεις. Εκτός κι αν δεν την είδα. Εκτός κι αν είναι άλλη μια ανάμνηση ανακατεμένη. Άλλο ένα γεγονός διαφορετικής βάρδιας που αιμορραγεί μέσα από τα σύνορα του χρόνου που φαινομενικά γίνονται όλο και πιο πορώδη σε αυτό το μέρος. Ελέγχω τη συλλογή φωτογραφιών μου ξανά. Κάνω scroll στις εικόνες της Σοφίας. Όλες είναι ακόμα εκεί. Όλες δείχνουν ακόμα την κόρη μου. Αλλά όταν κοιτάζω πολύ προσεκτικά, αρχίζω να παρατηρώ μικρές ασυνέπειες. Σε μια φωτογραφία φοράει μπλε μπλουζάκι. Αλλά θυμάμαι ξεκάθαρα ότι εκείνη τη μέρα φορούσε κόκκινο. Σε μια άλλη φωτογραφία υπάρχει ένα παιχνίδι στο βάθος που δεν αναγνωρίζω. Που δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Ή μήπως το είδα και απλώς το ξέχασα. Η μνήμη είναι ατελής. Όλοι το ξέρουν αυτό. Ειδικά υπό συνθήκες στρες και στέρησης ύπνου. Ειδικά όταν αμφισβητείς ενεργά την ίδια σου τη λογική. Κλείνω τα μάτια. Παίρνω μια βαθιά ανάσα. Προσπαθώ να γιωθώ στην παρούσα στιγμή. Κάθομαι στο φυλάκιο. Φοράω στολή. Μπορώ να νιώσω την καρέκλα από κάτω μου. Μπορώ να ακούσω το βουητό των φώτων φθορείου. Μπορώ να μυρίσω τον καφέ που έφτιαξα. Αυτά είναι γεγονότα. Πραγματικότητα χειροπιαστή. Αυτό είναι το τώρα. Αλλά όταν ανοίγω τα μάτια και κοιτάζω τις οθόνες, η κάμερα του φυλακίου δείχνει ακόμα κενό χώρο. Δείχνει ακόμα καρέκλα χωρίς κανέναν καθισμένο σε αυτήν. Και αναρωτιέμαι αν αυτό που ορίζω ως τώρα έχει ακόμα νόημα σε αυτό το μέρος.